Οι πελάτες σας βάζουν προϊόντα στο καλάθι αλλά δεν αγοράζουν. Υπάρχουν 3 λόγοι που συμβαίνει αυτό και συμβαίνει σε όλα τα online καταστήματα. Πρώτος λόγος. Υψηλά κόστη, κρυφά μεταφορικά ή έξτρα χρεώσεις. Παράδειγμα, μπορεί ο πελάτης να βάλει κάτι στο καλάθι του και πηγαίνοντας στο checkout να ολοκληρώσει την αγορά, να δει αυτά τα επιπλέον κόστη και να απογοητευτεί. Τι λύση να δώσουμε εκεί? Ξεκάθαρη πολιτική μεταφορικών, ξεκάθαρη πολιτική των επιπλέον χρεώσεων, δωρεάν μεταφορικά πάνω από ένα συγκεκριμένο ποσό και έτσι ο πελάτης να είστε σίγουρος ότι θα ολοκληρώσει πολύ πιο εύκολα το καλάθι του. Δεύτερος λόγος. Πολύπλοκη διαδικασία αγοράς. Εάν ζητάτε πάρα πολλά στοιχεία, έχετε παραπάνω βήματα, δεν έχετε one page checkout, οπότε ο πελάτης συνήθως βαριέται να τα συμπληρώσει αυτά και γι' αυτό το λόγο φεύγει. Τρίτος λόγος. Η έλλειψη εμπιστοσύνης, η οποία δημιουργείται από κακές πολιτικές ή ελλειπείς πολιτικές για τρόπους πληρωμής, τρόπους αποστολής, πολιτική ακύρωσης, γενικότερα να μην είναι εύκολη η επικοινωνία. Όλα αυτά συμβάλλουν στο να εμπιστεύεται λιγότερο το κατάστημά σας ο νέος αγοραστής και γι' αυτό το λόγο ενδέχεται να μην αγοράσει. Αν βελτιώσετε αυτά τα 3 σημεία που σας ανέφερα, τότε να είστε σίγουροι ότι θα μειωθούν οι εγκατάλειψεις στο checkout και θα αυξηθούν οι πωλήσεις σας. Είμαι ο Μπάμπης Ευσταθίου από τη Design Solutions και δίνουμε λύσεις καθημερινά σε τέτοια προβλήματα.